να σας χαιρετήσω, να σας καλωσορίσω, κύριε Πολιτόπουλε, και χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που μου δίνετε ευκαιρία να σας γνωρίσω από κοντά. Και εγώ χαίρομαι που είμαι κοντά σας. Ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας και εσάς και το κανάλι σας. Και θα πούμε κάποια πραγματάκια όμορφα. Θα πούμε πολλά πραγματάκια, χαίρομαι, κύριε Χρήσανθε. Πιστεύω ότι έχετε πάρει ούτως ή άλλως πολλές ευχές από τον κόσμο. Πολλοί άνθρωποι σας μελετούν, φαντάζομαι, ακόμα και σας έχουν στο μυαλό τους, γιατί ένας άνθρωπος όταν σου χαρίζει τη ζωή, δεν μπορείς να τον ξεχάσεις. Δεν μπορείς να τον ξεχάσεις ποτέ. Έχετε δίκιο. Ό,τι πιο πολύτιμο έχουμε αυτή τη στιγμή είναι η ζωή, η οποία πρέπει να την έχουμε απλόχερα και να τη ζούμε και να τη χαιρόμαστε και να είμαστε όλοι ευτυχισμένοι. Έτσι. Γιατί οι εποχές είναι δύσκολες. Καθίστε. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Μου φέρετε λουλουδάκια εσείς, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά δεν χρειάζονταν να φέρετε εσείς λουλούδια. Αυτά είναι από μένα και από το όμορφο Αίγυο. Ευχαριστώ πολύ. Καθίστε. Λοιπόν, για να βγούμε στην κουβέντα μας, να δούμε πρώτα το βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Έχουν περάσει 20 χρόνια, κύριε Πολιτόπουλε, από το ναυάγιο. Από το 1993. Θυμάστε που ήσασταν όταν σας ειδοποίησαν? Ήμουνα σε μια ταβέρνα με την οικογένειά μου και είχαμε και κάποια γενέθλια της κόρης μου και προσπαθούσαμε να χαρούμε εκείνο το βράδυ και έπεσε όλο το γεγονός αυτό σαν βόμβα ενεθρία. Εσείς, όταν πήγατε για να βοηθήσετε, πήγατε γιατί είχατε και την πείρα ως εκπαιδευτής αυτοδυτών ή ήτανε πιο δυνατό έτσι, αυτό που αισθανθήκατε μέσα από την ψυχή σας, δηλαδή και να μην είχατε, να μην ήσασταν εκπαιδευτής? Σαφώς. Θα πηγαίνατε? Σαν άτομο, σαν άνθρωπος. Τη στιγμή που κινδυνεύει ο συνάνθρωπός σου, και ήθελα να σας κάνω και μια μικρή εισαγωγή. Μαζί με μένα ήταν και ένας λιμενικός, ο οποίος αυτή τη στιγμή λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν είναι εδώ μαζί μας. Να τον γνωρίζετε και αυτόν, ο Τάσος ο Μπαλαούρας. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος υπηρετούσε εκεί και όταν ήρθε και μου είπε ότι συνέβη αυτό το γεγονός, το δυσάρεστο, αμέσως εγώ σηκώθηκα και είπα πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε να σώσουμε τον κόσμο. Μια πολύ δύσκολη επιχείρηση, την οποία θα σας την εξηγήσω στη συνέχεια, γιατί όλοι μας ξέρουμε τον καιρό των Κυκλάδων και δει νύχτα 10 η ώρα, βράδυ. Πώς ήταν εκείνη η νύχτα, θυμάστε? Γύρω στα 8-9 μποφόρ, μπορεί και 10. Μόνο που μου το λέτε να τριχιάζω, φοβάμαι και που τα ακούω. Ναι. Σκοτάδια. Μανιασμένη θάλασσα, έξω από το λιμάνι της Μυκόνου ανοιχτά σε κάτι ξέρες, και το Δελφίνι, το οποίο ξεκίνησε με προορισμό από τη Μύκονο για την Πάρο, φεύγοντας πήγε και έπεσε πάνω στα βράχια. Ένα πράγμα θα σας πω, ότι η περιοχή εκεί είναι γεμάτη βράχια, υφάλους. Δεν μπορούσε να πάει κανείς άλλος. Δηλαδή ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη επιχείρηση. Εμείς ρυψοκινδυνεύσαμε καταρχήν τη ζωή μας. Οι δυο σας πήγατε, εσείς και ο δυο μας, ναι, εγώ και ο Τάσος, ναι. Καλά, δεν φοβόσασταν? Βέβαια ήμασταν και 20 χρόνια πριν, έτσι. Αλλά όταν ξέρεις ότι κάποιοι κινδυνεύουν, εγώ στο επάγγελμα το οποίο έκανα, όπως είπατε, σαν εκπαιδευτής αυτοδυτών και συνεχίζω, δεν το σκέφτηκα καθόλου αυτό. Δηλαδή, εκείνη την ώρα βγαίνει μια δύναμη ανώτερη από μέσα σου και θέλεις να σώσεις αυτόν τον άνθρωπο που κινδυνεύει. Θέλω να σας πω ότι τώρα, όση ώρα μιλάμε, και δεν μιλάμε πολλή ώρα, ούτε 4 λεπτά, έχει καλέσει πάνω στο τηλεφωνικό μας κέντρο ένας από τα παιδιά που σώσατε, ένας ναυαγός. Ο κύριος Χιωτέλης. Ωραία. Θέλει να σας μιλήσει. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, με ακούτε? Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω τον Χρήσανθο μέσα από την καρδιά μας. Ναι, σας ακούει ο κύριος Πολιτόπουλος, ο Χρήσανθος, ναι. Στράτος Χιωτέλης λέγομαι, όχι Γιώργος Χιωτέλης, Στράτος Χιωτέλης. Ήμουνα μέσα στο Δελφίνι, ήταν ο μόνος που ήρθε, είχαν έρθει 30 πλοία να μας σώσουνε. Είχε γενέθλια ο γιος του ή η κόρη του τότε, δεν θυμάμαι. Και πήρε ένα παλικάρι λιμενικό μαζί του, αυτόν που ανέφερε προηγουμένως, και ήρθαν και κατέδρεψε το σκάφος του για να μας σώσει. Ήμασταν 6 Έλληνες μέσα και 5 Ιταλοί. Και εγώ με τη γυναίκα μου κάναμε, ήταν καλοκαίρι και κάναμε το γαμήλιο τότε ταξίδι μας. Όχι, ήσασταν νιώπαντροι? Ναι. Μόλις είχαμε αποκτήσει και την κόρη μας, τέλος πάντων, την μεγάλη, τη Μαριέτα. Και βοήθησα από την πλευρά μου μαζί με μια πλειοσυνοδό μέσα να τους βγάλουμε όλους έξω και να τους περάσουμε στο πλοίο του Χρήσανθου. Ο οποίος ήρθε μόνος του μαζί με ένα λιμενικό, γιατί και η γυναίκα μου είναι λιμενικός, και μας έβγανε μέσα από
την κόλαση και μόλις μας έβγαλε βυθίστηκε τελείως το πλοιάριο. Αυτές τις σκηνές πώς μπορεί κανείς να τις βγάλει από το μυαλό του? Και τον βλέπω να το δω 20 χρόνια να ζήσει, να το χαιρόμαστε. Δεν μου λέτε, κύριε Χιωτέλη, για πείτε μου λίγο πραγματικά, την ώρα που νιώσατε ότι το δελφίνι χτύπησε πάνω στα βράχια. Τώρα έχουν περάσει και 20 χρόνια, φαντάζομαι ότι λίγο πιο άνετα μπορείτε να τα συζητάτε αυτά. Αισθανθήκατε ότι τώρα τελείωσε, χανόμαστε? Όχι, είμαι πολύ ψύχρεμος εγώ. Είμαι πάρα πολύ ψύχρεμος, δεν φοβάμαι εύκολα. Και περίμενα πότε θα έρθει. Ήταν όντως 8-9 από κοντά στα 10 που λέει. Ήμασταν ένα μίλιο έξω από την Μύκονο, μας έβλεπε όλη η Μύκονος. Την ώρα που διασκέδαζε όλη η Μύκονος, τα μαγαζιά όλα ήταν φωτεινά και είχαν έρθει όλες τις αγορές να μας σώσουν. Είμαι πολύ ψύχρεμος άνθρωπος και βοήθησα και εγώ μαζί με μια πλειοσύνοδο, γιατί και ο καπετάνιος ήταν τραυματισμένος που ήταν μέσα. Ένας ψύχρεμος μαζί με έναν ψύχρεμο, τεράστιο ψύχρεμο που είναι ο Χρυσάνθος, γιατί εγώ δεν ήμουν ένας απλός πολίτης και ένας εργαζόμενος που πήγαινε διακοπές. Ο άλλος είναι η ζωή του αυτό που έκανε. Και εγώ πιστεύω ότι εγώ δεν έδινα τη ζωή μου, ο Χρυσάνθος θα την έδινε τη ζωή του όμως. Για να μας σώσει, θα πέσανε αυτή την ώρα αν δεν μας έβγαζε. Οι υπόλοιποι πώς ήταν μέσα στο δελφίνι? Ήταν όλοι φοβισμένοι βέβαια, γιατί ήταν 4 κορίτσια από ό,τι θυμάμαι και 5-6 Ιταλίδες που είχαν μείνει μόνοι του, γιατί άδειασε το πλοίο στην Μύκονα και πηγαίναμε για πάρο. Και είχαμε μείνει 10 άτομα. Και μάλιστα λέω και στη γυναίκα μου, δεν μένουμε και με στην Μύκονο, πού πάμε τώρα με αυτόν τον καιρό? Και ενώ δεν έπρεπε να δώσει άδεια βέβαια τότε, δώσαν άδεια, απόπλο και φύγαμε. Και ήρθε από ένα άλλο μέρος ο Χρυσάνθος, πολύ μακριά, γιατί είναι από την άλλη μεριά του νησιού ο Χρυσάνθος, ειδοποιήθηκε. Καλή τώρα που ήρθε από το σαν φάντασμα εκεί πέρα, σαν τον Αγιώργη, ας το πούμε. Ήρθε έτσι και έφερε το σκάφος του, γιατί ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο σημείο για να μπορέσει να προσεγγίσει. Θα θυμάμαι σαν στιγμή τώρα το ζω και εγώ, ο Χρυσάνθος. Και τους πέταξε όλους στο σκάφος του Χρυσάνθου, αλλά εκεί, να μην πω καμία κουβέντα, εκεί αυτός αν δεν μας έβγαζε όλους, δεν έφυγε. Δεν έφυγε, δεν τον ένοιαζε ούτε η ζωή. Το συμβάν αυτό έρχεται συχνά στο μυαλό σας? Εντάξει, έρχεται φυσικά και το συζητάμε σε παρέες, το λέμε σε κουβέντες κλπ. Μάλιστα. Με ένα φουσκωτό, όχι σκάφος. Ναι, δεν θυμάμαι το ένα φουσκωτό. Και πάρει καινούριο θυμάμαι. Μπράβο. Και καταστράφηκε για το σκάφο. Έπαθε ζημιές. Έπαθε ζημιές στο φουσκωτό. Θα σας πω στη συνέχεια. Δεν ξέρω αν ανοίξει ακόμη τότε και λοιπά. Μάλιστα. Να σε καλά, χάρηκα που σ' άκουσα μετά από τόσα χρόνια. Πολύ χάρηκα που σ' άκουσα. Να σε καλά μαζί την οικογένειά σου. Και εύχομαι κάποια στιγμή να τα πούμε. Να τους χαίρεσαι όλους και να ζεις από τα ψηλά βουνά. Ευχαριστούμε για αυτό που έκανες για μας. Και εσύ να σε καλά. Να σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όλος ο κόσμος μας ακούει. Πάμε να δούμε το βίντεο και να θυμηθούμε λίγο τι συνέβη τότε. Συγκινηθήκατε? Χάος. Χάος. Χάος, Λοιπόν, για να δούμε λίγο το βίντεο. Θάλασσα έβραζε. Άλλοι να κλαίνε, άλλοι να φωνάζουν, άλλοι να παρακαλάνε, άλλοι να προσεύχονται. Αύγουστος του 1993, βράδυ, ανοιχτά της Μυκόνου, ένα ταχύπλοο σκάφος με 18 επιβάτες εκπέμπει σως. Ο Χρύσανθος Πολιτόπουλος, αυτοδίτης στην περιοχή, χωρίς δεύτερη σκέψη, ορμάει με το φουσκωτό του στα μανιασμένα κύματα. «Έπρεπε να σώσω τον κόσμο», λέει, «θα τους κατάπινε η θάλασσα. Τα κύματα ήταν θεριά, άλλα σκάφη δεν μπορούσαν να προσεγγίσουν το σημείο, θυμάται σαν να ήταν χθες». Μετά από 2,5 ώρες αγωνίας, ειλικρινά φόβου, αλλά και πείσματος που μας έπιασε και εμένα και τον άλλον τον συνάδελφο από το λιμενικό, έπρεπε να σωθεί ο κόσμος, έπρεπε να γλιτώσει. Καταφέραμε ο ένας πάνω στον άλλο, γέμισε το φουσκωτό νερό, έμπαινε από τη μια μεριά η θάλασσα, έβγαινε από την άλλη, η μηχανή μέσα στη θάλασσα να χοχλάζει και εγώ να λέω «Παναγία μου, βόηθα μας μη σβήσει η μηχανή να μπορέσουμε να βγούμε έξω». Μας σκέπαζε το νερό όλους κυριολεκτικά. Φωνές, κλάματα, οικεσίες, προσευχές. Το ταχύπλο που μετέφερε τους επιβάτες βούλιαζε, όχι όμως και το πείσμα του για να σώσει όσους περισσότερους μπορεί και τους έσωσε όλους. Όταν λοιπόν καταφέραμε και τους βάλαμε όλους μέσα, θα σας πω ένα πράγμα. 2 τουρίστριες να φωνάζουν «Δεν ξέρουμε μπάνιο, καπετάνιε, δεν ξέρουμε μπάνιο». Και οι 2 είχαν πιάσει τα πόδια μου έτσι και να με κρατάνε σφιχταγκαλιασμένο και να μου λένε «Δεν ξέρουμε μπάνιο, δεν ξέρουμε μπάνιο». Και εγώ να τους λέω «Μη φοβόσαστε, μη φοβόσαστε». Ήμασταν γεμάτοι νερό, η μηχανή μόλις έφτασε στο λιμάνι στη Μύκονο έσβησε και δεν ξαναπήρε μπροστά.
Όμως ο Χρύσανθος Πολιτόπουλος λύγησε και δάκρυσε και η καρδιά του χτύπησε ακόμα πιο δυνατά, αλλά την επόμενη μέρα. Πήγαμε την άλλη μέρα εκεί όπως σας είπα και όταν είδαμε βάλαμε τα κλάματα, δηλαδή λυγίσαμε και λέμε είναι δυνατόν ρε Τάσο, του λέω, να ήμασταν εδώ απόψε το βράδυ και ο Θεός και η Παναγία πρέπει να έβαλε το χέρι του και μας γλίτωσε. Μετά από 2 χρόνια παίρνει τη μεγαλύτερη χαρά της ζωής του. Από την Ακαδημία Αθηνών παραλαμβάνει το βραβείο Θάρρους και Ανθρωπιάς. Αυτό το κουβαλάω πάντα μέσα μου, στην ψυχή μου. Με αυτό πορεύομαι στη ζωή μου, λέει συγκινημένος. Ήταν δηλαδή μια εμπειρία η οποία εμένα με έχει σημαδεύσει, μου έχει μείνει αξέχαστη και θα μου πείτε το έκανα και αν μου ξανατύχει πάλι θα το ξανακάνω. Και πάλι μπράβο. Μετά το κλάμα, το γέλιο. Μετά το κλάμα, το γέλιο, ναι. Λοιπόν, για πάμε λίγο σε εκείνη τη βραδιά. Όταν μπήκατε στη θάλασσα με το φουσκωτό, στα 9-10 μποφόρ, που δεν θέλω να σκέφτομαι, που έχω πετύχει σε κακοκαιρία, αλλά όχι την κακοκαιρία, 7 μποφόρ, να πάω από Μύκονο στη Δήλο, που ήθελα να πάω κι εγώ να δω τα αρχαία. Τα αρχαία, ναι. Ναι, βρε παιδιά, βρήκα τη θάλασσα να περάσω. Δηλαδή, έκανα το σταυρό μου, κρατιόμασταν έτσι στο πλοιάριο, δεν ήταν μεγάλο πλοίο, αυτό της γραμμής που σε πάει, έτσι, να βλέπω τους ξένους να κάνουν μετό, να έχω το κεφάλι μου κάτω και να λέω Θεέ μου, πώς μου ήρθε εμένα τώρα να το κάνω αυτό το ταξίδι τώρα, αλλά αφού έλεγα, αφού έφυγε το πλοιαράκι, δεν θα υπάρχει πρόβλημα, θα πρέπει να πούμε μέσα. Πόσες προσευχές έκανα να πατήσω, δεν ήθελα να φύγω από τη Δήλο, ήθελα να μείνω εκεί και να μου λένε πρέπει να φύγετε όλοι, θα διάσει το νησί, κλειδώνει το βράδυ. Γιατί το βράδυ του με κάνεις. Δεν ξαναμπαίνω να λέω μέσα να βλέπω τα κύματα. Είναι πολύ άγρια η θάλασσα εκεί. Δηλαδή έτσι και πιάσει καιρό που πιάνει συνέχεια. Η πιο άγρια θάλασσα. Και το μέρος αυτό είναι μεταξύ Δήλου και Μυκόνου, στο κεφάλι, στο βορεινά. Μεταξύ, στο πέρασμα. Δηλαδή, αν έχει κάπου γύρω-γύρω 7 μποφόρ, εκεί μαζεύει 10, 9. Λοιπόν, αφού λοιπόν πείτε μου, όταν πήρατε το φουσκωτό σας για να πάτε, δηλαδή τι ακριβώς σκεφτόσαστε? Ότι θα πάω και θα τα καταφέρω, θα πάω και δεν θα κινδυνεύσω, θα φτάσω, θα τους βγάλω τους ανθρώπους. Δηλαδή το πιθανότερο. Το παίζεις κοροναγράμματα. Αφού όταν πηγαίνοντας στην πορεία, δηλαδή ανεβαίνοντας να περάσουμε το στενό Δήλου Μυκόνου, μιλάμε εκεί τα κύματα έρχονται βουνά. Μιλάμε βουνά. Μιλάμε ότι μία χανόμασταν, μία ανεβαίναμε. Μου λέει ο Τάσος θα φτάσουμε. Δεν γυρίζουμε πίσω. Του λέω Τάσο, θα πάμε αγόρι μου, του λέω απόψε, ή θα πάμε και θα φέρουμε τον κόσμο πίσω, ή θα μείνουμε κι εμείς εκεί. Σε παρακαλώ, μου λέει, για σκέψου το καλύτερα. Του λέω θα πάμε Τάσο, του λέω και μην ανησυχείς, θα βάλει η Παναγία το χέρι της. Φτάσαμε εκεί, σκοτάδι πίχτρα. Ακούσαμε μέσα φωνές, μιλάμε παραπλέοντα πλοία πάρα πολλά. Τι είδατε, ήταν ας πούμε μισοβυθισμένο, αυτό ήταν νερά, καρφωμένο με τη μούρη, ας το πούμε έτσι, με την πλώρη μέσα και είχε μείνει πίσω η πρίμη του. Έτσι, σε αυτό, άρα σε αυτό καταλαβαίνετε ότι είναι και θέμα χρόνου αυτό να φυλάξει. Ναι, τελείωσε αυτό. Αφού μια φωτογραφία η οποία την έδειξε προηγουμένως φαινόταν πίσω ίσα σε το αυτό το κίτρινο που έβγαινε. Αυτό το κίτρινο, ναι. Μέσα από εκεί λοιπόν ήταν ο κόσμος μαζεμένος πίσω. Φωνές κακό. Βράδυ, νύχτα πήραμε ένα φακάναρι μεγάλο. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Δηλαδή, πώς τους βγάλατε, υπήρχε πόρτα? Θέλω να καταλάβω, δηλαδή, τι ήταν αυτό που ήταν πάνω από το νερό και βγήκαν αυτοί οι άνθρωποι? Είχε μείνει το φτερό έτσι. Λοιπόν, και έφευγε. Το άλλο ήταν μέσα στο νερό. Ναι, όλο το άλλο ήταν μέσα και είχε μαζευτεί στην πρίμη ο κόσμος. 11 άνθρωποι καθόντουσαν εκεί. Και το πλήρωμα μαζί. 18 άτομα. 18 άτομα, ναι. Τους βγάλατε και τους 18. Και τους 18, ναι. Κάναμε 2,5 ώρες επιχείρηση για να πάρουμε 18 άτομα. Όταν λέτε κάνετε 2,5 ώρες επιχείρηση, τι εννοείτε? Για να μπορέσουμε να βγούμε. Ναι. Γιατί κάναμε μια προσπάθεια να πάμε μπροστά, ερχόταν κύμα, μας κουκούλωνε, μας έπαιρνε. Λοιπόν, αυτό που έκανα την προσευχή μου, ας πούμε, και μέσα μου ήταν μη σβήσει μηχανή, μη χτυπήσουμε και καρφωθούμε σε κάνα βράχο πάνω και δεν μπορούμε να κάνουμε ανάποδα. Δηλαδή, και για το καλό, ας πούμε, ότι κάποια στιγμή φάνηκε μια Ντακότα και έριξε κάποιες φωτιστικές φωτοβολίδες. Η Ντακότα τι είναι? Το αεροπλάνο αυτό το στρατιωτικό και ήρθε και έριξε κάποια φωτιστικά. Για να μπορούμε να. Ναι, δεν βλέπαμε αφού ήταν σκοτάδια. Άρα πώς πλησιάσετε εκεί, απλά ακούγατε? Την ξέρω τη Μύκονο. Εγώ 30 χρόνια δούλευα εκεί πέρα. Όλα τα καλοκαίρια δραστηριοποιούμουν σε αυτό το μέρος. Είναι ένα μέρος το οποίο για μένα αυτοί οι άνεμοι εκεί είναι το κάτι άλλο. Οι οποίοι... Όταν βγάλατε και τον τελευταίο, βούλιαξε το... Ναι, την άλλη μέρα είχε γίνει κομμάτια, πήγε κάτω, δεν έμεινε τίποτα.
Δηλαδή, το σπάσε ο καιρός, δεν έμεινε τίποτα. Διάνυσε. Πώς τους βγάλατε έξω με το φουσκωτό? Λοιπόν, θέλω να πω, ένα φουσκωτό δεν είναι κάτι μεγάλο. Πόσα άτομα μπορεί να χωρέσει επάνω? 6 μέτρα φουσκωτό. 6 μέτρα φουσκωτό και πήγατε εκεί με το 18 και οι δυο μας 20. 20 στο εξάμετρο. 20. Πώς ήσασταν αγκαλιά ο ένας πάνω στον άλλον? Ναι. Ερχόταν ένας στο φτερό και του λέω, Τάσο, κάτσε στην πλώρη εσύ και μόλις θα φτάνουμε κοντά και νομίζεις ότι είσαι έτοιμος, τσακ, θα τον εβουτάσει, τον τραβάς μέσα. Τώρα σπάει πόδι, σπάει χέρι και τουλάχιστον να γλιτώσει, να τον τραβήξουμε μέσα να μπορέσει να σωθεί. Και όλη αυτή η επιχείρηση διήρκεσε 2,5 ώρες. Αφού λοιπόν καταφέραμε και τους βάλαμε όλους μέσα, το πρόβλημά μας τώρα ήταν να μπορέσουμε να γυρίσουμε πίσω. Πόση ώρα κάνατε να γυρίσετε πίσω? Ένα πράγμα θα σας πω, ότι έμπαινε η θάλασσα από τη μια μεριά και έβγαινε από την άλλη. Δηλαδή ήμασταν όλοι μέσα στο νερό, τα πόδια μας. Εγώ στα πόδια μου εδώ είχα 2 Ιταλίδες, μία από το ένα πόδι, η άλλη από το άλλο, να με κρατάει έτσι και να τρέμει και να φωνάζει και να παρακαλάει και να κάνει και να δείχνει. Υπήρχαν οι ψύχρεμοι. Χάρηκα που άκουσα τον κύριο Χιωτέλη, ήταν ένας από αυτούς που βοήθησε στην. Υπήρχαν και άλλοι ψύχρεμοι? Ήταν κάποια παιδιά. Τι καταλαβαίνετε, υπήρχε ταραχή? Τι λέτε τώρα? Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ότι θα μπορούσε να μου τύχει η Παναγία μου. Μιλάμε για ένα χαμό. Ήμασταν έξω από τη Μύκονο και δεν βλέπαμε το λιμάνι από τη θάλασσα. Δεν βλέπαμε. Είπατε ότι υπήρχαν τριγύρω, είχαν πλησιάσει πλοία, απλά δεν μπορούσαν να φτάσουν τόσο κοντά. Δεν υπήρχε περίπτωση να ζυγώσουν στο ναυάγιο. Δεν είναι θέμα, δεν μπορούσαν. Θα ναυαγούσαν και αυτοί. Σας διακόπτω γιατί πήρε κι άλλος κύριος από το ναυάγιο, Θανάσης Αξιώτης, που πήρε τώρα τηλέφωνο και θέλει να μιλήσει και αυτό. Σας βρήκαν όλοι. Γεια σου, Θανάση μου. Γεια σου, Θανάση. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα κύριε Αξιώτη. Κύριε Αξιώτη, ήσασταν μέσα, ήσασταν από αυτούς που σώθηκαν? Βέβαια, ο τελευταίος πριν το πλήρωμα που πούδηξα στη βάρκα. Μάλιστα. Για πείτε μου, τι θυμάστε εσείς από εκείνο το? Ότι είχα να κάνω με ένα λεβεντάνθρωπο και ένα παλικάρι του λιμενικού εθελοντή. Μάλιστα. Είχε έρθει το λιμενικό από τη Σύρο, το μεγάλο του λιμενικού, και δεν τολμούσε να πλησιάσει. Και ήρθε αυτός ο Λεβέντης και μας έσωσε αυτός ο Λεβέντης. Και τρέχαμε μαζί μετά στην εταιρεία του κυρίου του Ηλιόπουλου να του δώσουν να πάρει τη βάρκα του που είχε χαλάσει. Που έσπασε, που έγινε κομμάτι. Που έσπασε, ρε Χρήστο, που έσπασε. Πού τα θυμάσαι βρε Θανάση μου, τα θυμάσαι? Πώς δεν τα θυμάμαι ρε, πώς δεν τα θυμάμαι ρε Λεβέντη. Που ήρθε ο κύριος Ηλιόπουλος να μας βρει το πρωί, λες και είμαστε εμπορεύματα στις 10 η ώρα και δεν ήρθε το βράδυ να μας βρει εκεί. Ποιος ήταν ο κύριος Ηλιόπουλος? Αυτός που είχε το Δελφίνι. Τα Ήλιο Light. Αυτό μόνο. Και άλλα δεν ξέρω τι να πω. Πήγαμε παρέα στα γραφεία της εταιρείας. Σου είπε κανείς να σώσει τον κόσμο, μου λέει? Σου είπε κανείς να πας να σώσει τον κόσμο? Τα θυμάσαι βρε Θανάση? Συγγνώμη. Μισό λεπτάκι, εσείς τα συζητάτε γιατί τα ξέρετε. Εγώ τα χάνω λίγο με αυτά που μου λέτε. Τι είπατε τώρα? Τι είπα τώρα? Σου είπε κανείς μου λέει να πάω να σώσει τον κόσμο? Δεν μπορεί να το είπε αυτό. Δυστυχώς. Ότι γιατί να το πει αυτό? Ρώτα τον. Του λέω ρε φίλε, χάλασα τη βάρκα μου, μόλις την είχα πάρει ας πούμε, για τη δουλειά μου. Είχα βάλει επιταγές, ένα καλοκαίρι πρέπει να τα βγάλω αυτά τα χρήματα. Και έπαιξα κορώνα γράμμα την περιουσία μου, τη ζωή μου. Εντάξει, και λοιπά. Και το πιο απλό το οποίο του είπα είναι κύριε, δεν θέλω εύσημα ούτε παράσημα. Τουλάχιστον μπορείς να μου επισκευάσεις τη βάρκα ή να μου πάρεις μια καινούρια. Φοπλιστής είσαι. Εγώ είμαι βιοπαλαιστής. Λοιπόν, και αυτός ο άνθρωπος μου λέει, σου είπε κανείς ρε, μου λέει να πάσω στον κόσμο. Αχ, μη μου τα λέτε αυτά. Δεν θέλω. Δυστυχώς είναι από τα. Μείνουμε στο ότι σώθηκαν αυτές οι ζωές και ότι κανένας από αυτούς τους ανθρώπους δεν μπορεί να σας βγάλει το μυαλό του και να σας ξεχάσει. Όχι μόνο αυτό, και μου λέει, φύγε, μου λέει, μη σε ξαναδώ μπροστά μου, λέει, μη βάλω, μου λέει, και σου σπάσουν τα πόδια και σε πετάξουν σε καμιά γωνία. Και μπήκε στην πόρσε του και έφυγε. Δεν μπορώ να τα πιστέψω αυτά που μου λέτε. Δυστυχώς. Περάσαν πολλά χρόνια, αλλά αυτά μου έχουν μείνει μέσα στην καρδιά μου. Καλά να είναι όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Βέβαια, έχουμε χαθεί από τότε. Χάρηκα που αυτοί οι άνθρωποι. Και θα χαρώ να τους δω και από κοντά. Κατευθείαν θέλουν να πάρουν τηλέφωνο και να μιλήσουν μαζί σας. Σηκωφίγε από εδώ. Μη σε βλέπω. Δεν σου είπε κανείς να σώσει τον κόσμο.
Τέλος πάντων, για να μην σας τα πολυλογώ. Να ρωτήσω κάτι. Το λιμενικό δεν έχει βάρκες για αυτή τη δουλειά. Εγώ βλέπω τα. Έχει τα ταχύπλο, αλλά δεν μπορούν να ζυγώσουν στα αβαθή. Ήτανε αβαθή, δηλαδή ήταν ριχά. Εκεί κοντά ήταν πολύ ριχά τα νερά. Δεν μπορούσε να ζυγώσει δηλαδή αυτό το σκάφος το μεγάλο. Καταλάβατε. Το μόνο, ας πούμε, που εγώ, επειδή είμαι πολύ έμπειρος στα φουσκωτά σκάφη, γιατί είναι κομμάτι της δουλειάς μου και τα χρησιμοποιώ πάνω από 35 χρόνια αυτά τα σκάφη, τα εμπιστεύομαι και έχω εμπιστοσύνη. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Εσείς τη θάλασσα δεν τη φοβάστε? Γιατί εγώ λέω πάντα, όσο που μ' αρέσει, τόσο που τη φοβάμαι τη θάλασσα. Η θάλασσα πρέπει να τη σεβόμαστε. Εντάξει, εγώ είναι η φύση της δουλειάς μου, ήμουνα και στο πολεμικό ναυτικό, έχω περάσει αρκετά στη ζωή μου. Προς το παρόν έχω παίξει αρκετές φορές στη ζωή μου κορώναγράμματα, γιατί δεν είναι το μόνο ναυάγιο και μόνο έχω πολλές διασώσεις μας στο Αιγαίο και στη Μύκονο, τι να θυμάμαι, ας πούμε. Εμείς ήμασταν το δεξί χέρι του λιμεναρχείου, οτιδήποτε συνέβαινε. Πέριξε εκεί στο νησί, ιστιοπλοϊκά που μέναν, που εκπέμπανε SOS και λοιπά από το θάλαμο του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, εμένα φωνάζαν. Ξέραν ότι αν θα πέρανε με ένα τηλέφωνο θα έφερνα σε πέρα σε όλες τις αποστολές αισίως. Πολλά. Έχω σώσει παιδάκια, έχω σώσει οικογένειες, σκάφη τα οποία μείναν από μηχανική βλάβη, άλλα έχουν πέσει στα άλμπουρα κάτω, έχουν γίνει κομμάτια, άλλα φύγαν από τα πηδάλια. Οι Κυκλάδες τα έχουν αυτά, είναι δύσκολη καιρή, ας πούμε. Είναι περιοχές περίεργες. Τις γυρνάτε ακόμα τις Κυκλάδες ή έχετε μείνει στο Αίγιο λίγο πιο ήσυχα? Τώρα λοιπόν έχω μείνει στο Αίγιο, πάνω στη θάλασσα βέβαια. 5 μέτρα από τη θάλασσα είναι η πόρτα του σπιτιού μου. Έφυγα από τις Κυκλάδες. Βέβαια τη σχολή μου την έχω ακόμα. Την έχω ναύπλιο Τολό. Τι σχολή είναι? Σχολή διτών. Μπορεί ο καθένας να κάνει μαθήματα? Βεβαίως, είναι πολύ. Από ποια ηλικία? Από 13-14 χρονών το παιδάκι, άμα μπορεί, ας πούμε, να έρθει να μάθει. Στα πόσα μέτρα ξεκινάει ένα παιδί? Από 1 μέτρο, 2 μέτρα. Στο 1 μέτρο καλά πατώνουμε. Καλά, ναι, αλλά άλλο να έχεις τη συσκευή την καταδυτική, να μάθεις τη λειτουργία της, να μάθεις πώς να τη χειρίζεσαι, να μάθεις τι είναι αυτό το πράγμα που κουβαλάς μαζί σου. Εντάξει, δεν το πάμε στα 50 μέτρα το μικρό το παιδάκι. Λοιπόν, εγώ θα έρθω να σας βρω στο Αίγιο. Ο γιος μου με ρωτάει συνέχεια για τις μπουκάλες και επειδή είσαστε πολύ ωραίος άνθρωπος και μ' αρέσετε, δεν θα χαθούμε. Θα έρθω να σας βρω. Θα χαρώ πάρα πολύ. Έχουμε και ένα ξενοδοχείο στο Αίγιο, το μοναδικό, το οποίο βέβαια λόγω των γεγονότων αυτών των δυσμενών, των οικονομικών, το έχουμε κλειστό και προσπαθούμε να το ανακαινήσουμε. Αλλά θα χαρούμε πάρα πολύ και εσάς και τους συνεργάτες σας και την οικογένειά σας να σας φιλοξενήσουμε. Έχουμε σπίτια, είμαστε άνθρωποι φιλόξενοι και καλοί. Πολύ χάρηκα που σας γνώρισα. Και εγώ. Κύριε Πολιτόπουλε, πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, Ελένη, να έχεις δύναμη. Είσαι πιο κουκλά από ό,τι σε δική τηλεόραση. Ευχαριστώ πολύ. Να λάμπεις. Να λάμπεις, να σε βλέπουμε και να σε χαιρόμαστε. Και να σε χαίρεται και η οικογένειά σου και όλοι οι συνεργάτες σου, τα καλά παιδιά αυτά τα οποία έχεις δώσει. Και η δικιά σας οικογένεια, αλλά δεν προλαβαίνουμε πια. Μου πάνε στο τηλεφωνικό κέντρο ότι πήρε και η κόρη σας τηλέφωνο. Η Βάσο, φιλιά. Είναι στην Κρήτη, έχει παντρευτεί με έναν αξιωματικό της αεροπορίας, της πολεμικής και είναι στην Ιερά Πέτρα. Μάλιστα. Λοιπόν, εμείς θα περάσουμε σε διαφημιστικά μηνυματάκια, θα επιστρέψουμε σε πολύ λίγα λεπτά. Θα πάω στην Άση μου γιατί έχουμε πολλά πράγματα να σας πούμε. Να δώσω το δώρο στη Χαλκιδική, το έδωσα? Δεν το έδωσα, ωραία. Θα δώσω το δώρο στη Χαλκιδική, θα δώσω το δώρο στο Twitter και θα δω γενικά τι άλλο θα δώσω. Πάμε.